φίλες μου, σήμερα θα παίξουμε Ice Cream 3 γιατί πήγαμε 40 προβολές και ευχαριστώ ρε παιδιά. 50 προβολές για το Ice Cream 4. Τι αυτό, πάμε να παίξουμε. Πάμε. Κάντε like και ένα subscribe. Όπα. Ναι, αυτή που τη χάσαμε γιατί δεν πήδηξε, γιατί φοβότανε. Αυτός δεν είχαμε σώσει. Χάθηκε. Πάλι χάθηκε. Πω, έχουμε διαβάζαμε βιβλίο. Ice Cream 3, one for all. Μία για πάντα, κάτι τέτοιο. Για δούμε. Ανοίγουμε το παράθυρο. Δεν ανοίγει. Κοιτάμε τα σφετάρια. Ο slingshot. Βγαίνουμε την πόρτα. Δεν πάω πούμε εδώ. Μαλάκα ωραίο σπίτι. Ωραίο σπίτι έχουμε. Κατεβαίνουμε κάτω. Εδώ ανοίγει και εδώ ανοίγει. Home key. Τέλος πάντων, 2 τα 3. Α, home key πες είναι για να βγούμε έξω έτσι. Ναι, πάμε να δούμε. Τραγουδάει αυτός. Ω, μαλάκα! Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό απλό. Εσύ λέει. Ναι, πες με εσύ γλυκό μαγοράκι. Ναι, εσύ, ξέρω ότι έχεις τη λύση και θέλω να την ξελευθερώσεις. Τη λύση. Νομίζω είσαι μπερδεσμένος αγόρι. Ναι, εντάξει, το ξέρουμε. Δεν το ξέρεις εσύ, είδα στο βρωμό βανάκι σου. Αν δεν την ελευθερώσεις θα μου ρίξεις, θα μου ανατριάσεις τον εγκέφαλο με αυτό. Αλλά το δεμίξα μαζί μου. Δεν ξέρω γιατί μιλάς, λέει. Δεν θυμάμαι τα ονόματα που έχω πιάσει τόσα ηλίθια εγώ. Χαζό παιδί, έχεις τα αρχίδια να με πολεμήσεις. Δεν είσαι χοντρός όμως για να σε χρήσιμο σε μένα. Περίμενε ένα δευτερόλεπτο, έχω μια λύση σε αυτό. Άνοιξε το στοματάκι και έκανε τι του κάνει ρε. Ω μαλάκα. Του τάισε παγωτό, ρε βλάκα. Τι τον άφησε, απλά του ρίξ το μία. Τι μου έκανε λέει. Πολύ καλό ice cream, λέει παγωτό. Αλλά ξέρω δεν το κάνεις, αλλά θα σε σκοτώσω. Τον κάνει χοντρό. Ο Γιώργος. Εγώ είμαι αυτός. Πλάκα κάνω. Τι κάνει χαζό. Γεια σου χοντρό αγοράκι. Είσαι χοντρό έτσι όπως το ήθελα. Μάκα γιατί δεν πήρε το τέιζερ ο χάζος και απλά έτρεξε. Χάσαμε και τον άλλο μας φίλο μας τώρα. Άλλη ώρα που δεν έχουμε. Πω. Να κρυβόμαστε το λέει, εντάξει το ξέρουμε αυτό. I come to find the kids today. I'm gonna chop up puppy minds. I want to find your big kids. I'm gonna make an ice cream fun. Το έχω μάθει απ' έξω να μου. Electro gun. Εδώ έχει βάλει κλειδαριά και την ανοίγουμε έτσι. Λοιπόν. Παιδιά. Αυτό το gun μπορεί να σκοτώσει. Και αν το σκοτώνει. Το σκοτώνει νομίζω. Πω, τον κάναμε unconscious για ένα λεπτό. Πάμε στο shopping center. Να δούμε. Δεν έχω φοβάμαι τίποτα γι' αυτό, εδώ πέρα αυτό ανοίγει. Έχω κάνει σε κάποια πράγματα, θυμάμαι παιδιά. Λοιπόν, μαλάκα δεν το φοβάμαι καν, μια τέιζερ είναι και τέλος. Και καλύτερα να του ρίξω μια. Πάω να το πετάξω από κάτω. Πέρα αυτό θέλουμε παιδιά. Και με βλέπεις και πεθαίνεις. Διάλεξε. Πέρα με το τέτοιο. Είσαι αναγκαστικά να σου ρίξω κανένα πρόβλημα. Για να δω. Ναι, νομίζω κόλλησε λίγο στις λεκτικές σκάλες, αλλά το λύνουμε αυτό.
Ωραία παιδιά, πάμε στο κάμπινγκ. Ωραία, ήρθαμε στο κάμπινγκ. Αυτό ανοίγει παιδιά, το ξέρω. Ναι, αλλά Μάτβος, τι θα κάνεις? Θα πεθάνεις! Ναι. Και τον έριξα κάτι το μάπερο, τον εξόντωσε για πάντα. Δώσ' μου. Α, εσύ! Α, τι ζει! Θα την έπιασε, εντάξει, έφυγε. Ρώτησε καλά. Παιδιά, δεν είναι καλά. Παιδιά, δεν είναι καλά. Ο Ροντές τον εδώ. Α, και ξεμπάγκαρε και χάρηκε ότι θα μπαγκ. Α, εδώ ο Γκαμπέρος, ωραίο. Νομίζω για τώρα έχουμε την ησυχία μας, κάπως μπαγκαρώτης για τα καλά. Παιδιά, μαλάκα, δεν ξέρω γιατί έχει τόσα μπακ σε αυτό το level. Ο μπρο ξεκόλλησε και χάρηκα. Ωραία εδώ. Παιδιά, το έχει πάρει ψυχολογικά, καταλαβαίνω, εντάξει. Έχει ψυχολογικά το παιδί. Δεν ξέρω πώς θα τα λύσουμε. Το πάμε σε ψυχολόγο συνέχεια. Δεν θα φέρουμε κάτι. Του έχουν κάτι τόσο καλά. Και του Treehouse, ωραία. Ξέρω που πάει αυτό. Ice cream, αλλά κάτι easy mode level να πούμε. Normal το έβαλα και ο μπρο έχει πάθει ψυχολογικά. Το βάζουμε αυτό εδώ, θέλει 4. Firecracker. Έλα. Μας έχεις συμνήσει, αγορίνα μου. Πάμε τώρα, ξέρω ότι τώρα θα ξεμπαγκάρει δυστυχώς, αλλά... τι είναι αυτό? Χοντρός! Ο Γιώργος! Εντάξει, ο Ρόντ είναι αυτό. Ο Μπροκ λέει, τι έπαθε? Πέθανε ο πατέρας του! Πέθανε ο πατέρας του! Rod, do you live here? Rod, are you at home? You have to go back to her. You still don't understand, please. You have to come back. Oh, this has an explanation, Rod. Rod? Ζητάνε, το ζητάνε. Well, in that case,
read this to you. It has been written by your own mother. Περίεργο, πέθανε ο πατέρας του. Και τον βάζει ψυχολογικά, λογικό θα το πεις. Εντάξει. Μπορώ να βάλω τα Fire Clickers. Τόσο μακριά δεν νομίζω να μπορεί να ακούσει κυριολεκτικά, αυτό δεν είναι κανένα ρεαλιστικό μετά. Είναι να την άκουσουμε αυτό, παιδιά. $149. Το βάζουμε εδώ, παιδιά. Ωραία. Μπορεί για να πάρουμε ένα κομμάτι. Το χρειαζόμαστε. Ναι, ωραία. Εντάξει, εντάξει. Γαμώτο, θα με έκανε, θα με πιάνε. Ωραία, έχουμε χρόνο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Δεν είναι ένα λεπτό. Ψέματα λέει. Το χρειαζόμαστε. Okay. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα το περάσω από εδώ. Περίμενε. Δεν θέλουμε να πεθάνουμε, παιδιά. Ωραία, δεν ξέρω τι θα κάνω τώρα. Θα με πιάσεις ρε φίλε, κόλλησα. Τα αρχίδια μου φάε βλάκα. Άντε πάει τώρα. Ωραία, τα αφήσαμε εδώ. Ωραία, τον πέτυχα. Θα το πάρουμε αυτό, παιδιά. Θα μου αρέσει, θα μας πάτε για τρένο με το φτιάχνω. Δεν εμπιστεύομαι. Περιμένετε. Παιδιά, τώρα είμαστε, πάμε στο Σέρκους. Ωχ, περιμένω. Τι είναι αυτό? I don't understand. How is this possible? Oh my god. Oh, look at him. No, it can't be. Is this true? How could this be? This baby seems...
born. I don't understand. Oh, it's true. It is a miracle. A miracle. Θαύμα, μόνο θαύμα δεν είναι, αλλά τέλος. Ο Πέπος Μπάγκερ έτσι. Δεν πάμε καλά. Και θα δίνουμε σε αυτό το τυπά. Το αντίσουμε τον άστογο. Κάτσε παιδιά. Ωραία, το ξαναλιποθύμησα. Κάπως μπε παιδιά παγκέρνει, δεν ξέρω και τι παγκαίνει ο Ice Cream τόσο άσχημα σε αυτό το παιχνίδι. Το βάζουμε για το καπέλο και τώρα παίρνουμε το Circus Key. Και δείτε τώρα που μπαίνει, να ξημάσει το Circus το ίδιο που είχαμε και την άλλη φορά. Στο Ice Cream 2. Και μπαίνουν εδώ πέρα τέλος πάντων το ανοίγουμε και παίρνουμε αυτό το γέλο. Νομίζω πάμε Metro Station, θα δούμε. Θα το βάλουμε τώρα στο όχημα. Όχι το όχημα, κατάλαβα, το βάλουμε στο ροτοβάνι. Α, ναι, παιδιά, ξέχασα κάτι να κάνω στους Circus. Οκ, ωραία. Πω παιδιά, είναι ήδη πιο μεγάλο το πρώτο μας βίντεο, 20 λεπτά. Θέλω να το κοντεύουμε να τελειώνω, δεν έχω ένα όριο στο tablet μου, δεν μπορώ να τραβάει 8 ώρες. Δεν ξέρω εγώ τι κάνω τώρα, πάω που να είναι, ας πούμε. Οπ, κάτσε. Εδώ πέρα είχαμε ανεβεί την προηγούμενη φορά και είχαμε μπει σε αυτό και είχαμε πάρει το cat food. Είναι... Αυτή τη φορά δεν μπορούμε να πάμε και εδώ πάνω ήταν που είχαμε πιαστεί, ναι! Όχ. Όχ, ο Τσάρλι! Έλα ρε μπρο. I'm not afraid of that stupid ice cream maker. How did you not tell me that Rod had my sister? We're not friends anymore? No way! You and I are not friends anymore. Έλα ρε αγόρι μου. Let's go. Ωραία. Πείσαμε τον Τζάρλι να έρθει κι αυτός. Ναι, δεν φοβάσαι τίποτα, Τσάρλι μου.
Έλα Τσάρλι μου, μην αργείς. Ωραία, πάμε. Με αυτό το electric gun να πούμε μαράκα μας έχει σώσει. Έλα μπες. Δεν πετύχω μια γρήγορη από μακριά. Το πέτυχα τέτοιο. Έλα. Έλα μπες πριν ξανασηκωθεί. Shopping Center, με λίγα λόγια έχουμε βάλει και τις δύο εκτός από το Mike. Οπότε άμα ελευθερώσουμε το Mike, τελειώσαμε. Για να δω. Το γράμμα που έστειλε. Congratulations, Rod, for your 16th birthday. Even though I can't come to you, you can visit me whenever you want. Don't resent me for not seeing you. If you knew why I can't go see you. Congratulations, Rod, for your 17th birthday. Please, come see me. 17 χρονών μαλάκα έχει χάσει 3 χρόνια δεν έχει κινητό. Your 18th birthday. Congratulations, Rod, for your 19th birthday, 20th birthday, 21st birthday, 22nd birthday, 23rd birthday, 24th birthday. Congratulations, Rod, for your 25th birthday. This will be the last time I write to you. It seems that nothing I say is enough for you to come back to me. Even so, I never stop dreaming of the day you and I meet again. We have so much to talk about. I want to hug you like when you were 4 years old and you were with me. Keep the book I give you as your most precious asset, for I will reveal a secret that only Joseph Sullivan. He stole it from me, but now I give it to you, thanks to the fact that more time has passed. I've been able to improve the formula. You are my son, and you deserve it all. I will give you opportunity to formula, extraordinary chemical compound with equal force to create a sparkling sun of life or a moon full of death. Ή κάνει καλό ή κάνει κακό αυτή η φόρμουλα. Μαλάκα. Και παιδιά, μόλις τώρα το βίντεο πέρασε και το Ice Cream 2. Φανταστείτε το επόμενο θα γίνει. Λοιπόν, κάτσε να ανοίξουμε να τον δίνουμε. Και τώρα παιδιά παίρνουμε αυτό το hydraulic κάτι και το πάμε πάνω εδώ πέρα που λέει motor shop, γιατί είναι μισό ανοιχτό άμα το δεις. Και εμείς τώρα το βάζουμε για να ανοίξει και παίρνουμε αυτή τη μηχανή και την πάμε κάτω. Την αφήνω εδώ για το για να μπορώ να το χτυπήσω μια γρήγορη το μουλάκα που νομίζω ότι είναι κάποιος. Παιδιά, έχει πρόβλημα, εγώ το λέω. Ωραία. Παίρνουμε τη μηχανή
Να αφήνω εδώ και μιλάμε εδώ πέρα. ¿Qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making so much noise? I don't know what that weird man Τι είναι αυτός? You know I see you on the cameras, ¿verdad? You want me to call the police? Να βγάλεις αστυνομία, όχι. No manches, güey. The truth is that I hate my job. I could be somewhere more bonito. Break everything you want, hombrecito. Let's see if this way, with a little luck, I get fired. Vuelve pronto. ¿Qué pedo contigo, hombrecito? Güey. Πάμπ. Για ένα λεπτό πάλι. Που δεν είναι για ένα λεπτό, διότι το μέτρησα. Λοιπόν... Άντε πάλι. ¿Qué pedo contigo, hombrecito? Πασίτο. Why are you making so much noise? I don't know what that weird man of yours is. You know I see you on the cameras, ¿verdad? You want me to call the police? Yes. No manches, güey. The truth is that I hate my job. I could be somewhere more bonito. Break everything you want, hombrecito. Let's see if this way, with a little luck, I get fired. Vuelve pronto. Hey, hombrecito. Oh. Let's make a deal. If you manage to go through all the cameras in record time, I will give you a prize. Don't judge me. I need some entertainment. When you're ready, come here and speak with me again. Ωραία. Έτοιμος. Είναι έτοιμος. ¿Preparados? Ωχ. Ya. Αγώνα με έβαλε, μπρο. Έχω και χρόνο πάνω να θυμάμαι. Έχουμε και το ρόντου. Θα γίνει μαλακή εγώ το λέω. Τον είδα τι ξύμνησε. Ωπα ρε πως θα πάω έτσι. Καλά έτσι όπως το έχω πάει δεν προλαβαίνω, το ξέρω. Έλα. Ωραία. Ωραία. Δεν προλαβαίνω. Bad luck, hombrecito. Καλά παιδιά, περιμένετε. Πάμε παιδιά. Ο χρόνος δεν φτάνει για να τον κάνω για όλο το γύρο τον ρωτστάν δυστυχώς, αλλά κάτι κάνουμε. Παμ. Δεν πρέπει να καθαριστερήσω και στις σκάλες. Το λούζα πριν εκεί. Να εδώ. Το έκανα. Τι αυτό είναι το δώρο μου, βασικά το χρειάζομαι, μπράβο σου. Το καλύτερο δώρο που μπορείς να μου δώσεις αυτή τη στιγμή. Τέλος πάντων. Και νομίζω το έχουμε πάρει όλα τα... Τώρα πρέπει να τα μάθω και τελειώσαμε νομίζω το παιχνίδι. Τώρα τις πουστιές με παίζει.
Παιδιά, κάνω pause. Να σας πήγα στο κάμπινγκ να πάμε. Και τώρα σχεδόν τελειώσαμε. Και δεν έχω πεθάνει ούτε μια φορά. Αυτό είναι το πιο ωραίο. Και ice cream, έλα εδώ αγορίνα μου, το θέλω αυτό, ναι. Φάτη μία βλάκα. Και σκάσει. Τώρα πρέπει να τα πάω όλα ένα. Ωραία. Ωραία. Δύο τα τρία. Έλα. Κατέβα. Ωραία. Πάμε να το αφήσουμε γι' αυτό. Ωραία. Τρία τα 4. Έλα. Κλάψε βλάκα. Τι σταμάτα. Τώρα σε σώσου. Θα πάω και το λέιζερ μαζί μου να στο ξαναδώσω πίσω. Να ξέρεις, βόλεψε πολύ το λέιζερ σου. Βόλεψε πολύ το λέιζερ σου. Και είναι το cage και επιτέλους. Let's go. Έχει πλάκα, θα νιάρω άλλη μια φορά, παιδιά. Παμ! Και το αφήνω εδώ πέρα και μέσα να το πάρεις. Κρούμε την πόρτα και πλέον ξέρουμε πάμε neighborhood. Άντε γεια, το τερματίσαμε. Άντε γεια ρε, άντε γεια. Bye. Άντε γεια. Έλα, το ξεκλειδώνουμε, ναι. Yes. Τα καταφέραμε όλοι, φύγαμε. Όλοι μαζί, ναι. Είμαστε της καλύτερη ομάδα, άντε γεια. Όχι. Εμείς είστε χαζοί. Είστε καλή ομάδα, ναι. Όχι, μη. Όχι. Όχι. Παγωθήκαμε κι εμείς, έτσι. Παγώσαμε κι εμείς. Όχι, εμείς δεν παγώσαμε. Παιδιά, όχι. Όχι ρε μαλάκα. Τώρα έχει 3 παιδιά. Γιατί δεν τα έπαιρνες απλά έξω. Πήγαμε αυτή την αηδία τώρα. Να σου πω. To be continued, have completed the game. What do you think? Leave us and your comment. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας κάντε ένα like, ένα subscribe και 50 προβολές για το Ice Cream 4. Έλα, γεια σας.